επόμενη στιγμή. Εγώ κατανοώ τον πόθο ενός ζευγαριού να αποκτήσει παιδί. Είναι πραγματικά το καταλαβαίνω, παρόλο που έχω παιδιά και θα το καταλάβαινα αν δεν είχα παιδιά περισσότερο. Το καταλαβαίνω. Όμως, το να επιχειρεί κάποιος 5 και 10 και 15 φορές, δηλαδή και συμπερί με την πρώτη και τη δεύτερη, είτε για οικονομικούς λόγους, είτε για λόγους άλλους, είναι κλιματική ενέργεια. Το έχω καταγγείλει και το ξαναλέω και εδώ μέσα. Έρχονται γυναίκες με 15 προσπάθειες αναπαραγωγικής φάσεως να αποκτήσουν παιδί. Καταλαβαίνετε αυτό το δύστιχο σώμα της γυναίκας, τι τόνους ορμονών έχει το σπίτι να κάνει ένα μωρό. Και το οποίο μωρό δεν ξέρουμε στην πορεία όταν γεννηθεί, τι επίδραση θα έχει από αυτές τις ορμόνες. Αυτά είναι οικολογικά λέμε. Τους αναγκάσαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση Οικολογίας, Παύλα Οικολογίας, να πούνε ναι, βάζουμε ένα όριο. 4-5 προσπάθειες. Αναγκάστηκαν. Βλέπετε όλα είναι μεταφρασμένα σε δολάριο και σε ευρώ και σε χρήμα. Άρα λοιπόν, αυτή η χρήση που έχει μέσα και διαστρόγωνα και όλα αυτά τα πράγματα. Έρχομαι στο δεύτερο μεγάλο κεφάλαιο. Με το παραμικρό πονοκέφαλο Ζαλάδα, διότι έχει μια κοπέλα, γυναίκα που μπαίνει σε μια πρόξιμη αρχικαϊκή στα 42, το φούντομα, δεν κοιμάται, εκνευρίζεται, πλακώνεται με το σύντομο, έχει μια συμπεριφορά διαφορετική, καταλαβαίνουμε ότι αρχίζει σιγά σιγά να μπαίνει σε μια περι-κλιμακτηριακή βάση, σε μια τρικυμία μικρή. Πάει λοιπόν στον συνάδελφο, ο συνάδελφος δεν χάνει την ευκαιρία, πάρτε αυτά τα φάρμακα και θα περάσει. Τι είναι αυτά τα φάρμακα, η στρογόνα. Τώρα έχουν εκεί κάτι που έχουν περισσότερο προϊστερόνι, αλλά είναι μαϊμούγια. Η στρογόνα. Δηλαδή, παρατείνουμε την περίοδο με στρογόνα, τα έχει χάσει πλέον η γυναίκα, γιατί ο κύκλος αυτός ήταν, που έχουμε να κάνουμε τι. Με το παραμύθι υπάρχει στο απόρρωση ή να μην έχει εκνευρισμό. Και ρωτώ όταν έρχονται σε μένα, η γιαγιά σου και η μαμά σου πήρε στρογόνα, δεν υποκατάστατα. Μα γιατρέ μου τι έκανε, 30 χρόνια πήγαν, γιατρέ. Λοιπόν, μην υπερβάλλουμε και υπερβαίνουμε τα ήθιστε. Λοιπόν, κάθισμα και